2, 6, 8 περιμένουν στο σταθμό. Κόκκινο, πράσινο, καφέ και μπλε ετοιμάζονται όλα και ξεκινούν, σφυρίζουνε, τον κόσμο διασχίζουνε. Τον Τόμας βρίσκω πιο γλυκό, μα όλα τα αγαπώ. Ο Τόμας! Τολμηρός, σωστός! Ο Τζίμι! Αστείος, μα κουτός! Ο Τζέι! Παίρνει γράμματα! Ο Τζόνι! Κάνει τάγματα! Η Λένη! Ξέρει, δεν ρωτάει! Ο Τάλι! Όλα ακόμα χάει! Ο Έτι! Όλους τους βοηθάει! Ο Τόμι! Πάντα σοβαρά μιλά! Είναι 1, 2, 6, 8 περιμένουν στο σταθμό. Κόκκινο, πράσινο, καφέ και μπλε ετοιμάζονται όλα και ξεκινούν, σφυρίζουνε, τον κόσμο διασχίζουνε. Τον Τόμας βρίσκω πιο